Για πάμε παρακάτω. Σε αυτό το μισάωρο κάθε Σάββατο ασχολούμαστε με τα της τεχνολογίας. Σήμερα θα δούμε μια διαφορετική παράμετρο. Νομίζω έχει εξαιρετικό ενδιαφέρον. Πού τέμνονται τεχνητή νοημοσύνη και κινηματογράφος. Και γι' αυτό το θέμα έγινε σήμερα μια πολύ ενδιαφέρουσα ημερίδα, μια πολύ ενδιαφέρουσα εκδήλωση στο περιθώριο του 65ου Φεστιβάλ Κινηματογράφου της Θεσσαλονίκης, στην αίθουσα Παύλο Ζάνας. Μάλιστα μαθαίνω πως σε αυτή την εκδήλωση για την τεχνητή νοημοσύνη στις τέχνες και στον κινηματογράφο μίλησε και ο πολύ γνωστός σκηνοθέτης, Βρετανός σκηνοθέτης, από τους κορυφαίους σκηνοθέτες που έχει βγάλει η Βρετανία τα τελευταία χρόνια, ο Ken Loach. Λοιπόν, οπότε είχα την ιδέα να μας πει ένας άνθρωπος που παραβρέθηκε σε αυτή την εκδήλωση και μίλησε. Ο κύριος Αλέξανδρος Κωστόπουλος είναι σκηνοθέτης, διδάκτορ πληροφορικής και είναι μαζί μας αυτό το απόγευμα. Σαββάτικο, τον ευχαριστώ πολύ γι' αυτό. Γεια σας κύριε Κωστόπουλε, τι κάνετε, καλησπέρα. Καλησπέρα κύριε Γελή και ευχαριστώ πολύ για την πρόσκληση. Ευχαριστώ για την αποδοχή της. Λοιπόν, τεχνητή νοημοσύνη και κινηματογράφος, πού ακριβώς τέμνονται και πώς μπορεί η τεχνητή νοημοσύνη να επηρεάσει τον κινηματογράφο και ο κινηματογράφος να επηρεαστεί από την τεχνητή νοημοσύνη? Κοιτάξτε, υπάρχουν πολλές οπτικές που μπορούμε να δούμε το θέμα. Σε πρώτη φάση η τεχνητή νοημοσύνη μας παρέχει κάποια πολύ καλά τεχνικά και τεχνολογικά εργαλεία για να παράγουμε εικόνα και ήχο. Το πιο απλό παράδειγμα με τις ταινίες με τα VFX που έχουμε δει τις προηγούμενες δεκαετίες, τα οποία συνεχώς εξελίσσονται και μας δίνουν τη δυνατότητα για νέου είδους περιεχόμενο. Ναι, σε ταινίες δράσης θα συναντάμε αυτά κυρίως, τα οπτικά εφέ. Ακριβώς. Ναι. Αυτό ήταν έτσι μέχρι τα τελευταία χρόνια. Η πρόοδος της τεχνολογίας και η ανάλυση των μεγάλων δεδομένων μας έδωσαν τη δυνατότητα να πάμε σε πιο σύγχρονες μορφές τέχνης, όπου μπορεί να δημιουργήσει, για παράδειγμα, μια εικαστική έκθεση όπου η τεχνητή νοημοσύνη χρησιμοποιείται για να παράγει μόνη της καινούριο βίντεο με βάση τη λογική και δεδομένα από τον πραγματικό κόσμο, όπως και επίσης να γράφει ακόμα και σενάρια ή να γυρίζει και ταινίες. Όπως τώρα. Είμαστε κοντά σε αυτό, δηλαδή η τεχνητή νοημοσύνη να κάνει, αν όχι από μόνη της, ενδεχομένως και με τη βοήθεια ενός ανθρώπου, να φτιάξει μια ταινία που θα είναι ολοκληρωμένη ταινία, που θα έχει αρχή, μέση και τέλος και θα μπορεί να την παρακολουθήσει ένας θεατής. Είμαστε και πολύ κοντά και πολύ μακριά. Δηλαδή έχουμε ήδη τα εργαλεία για να παράγουμε τέτοιου είδους περιεχόμενο. Το θέμα είναι ότι η τεχνητή νοημοσύνη θα μας προσφέρει εργαλεία συμπληρωματικά. Δηλαδή θα λειτουργεί επικουρικά στην τέχνη και όχι ανταγωνιστικά. Δηλαδή το θέμα δεν είναι να παράξει η τεχνητή νοημοσύνη από μόνη της ένα βίντεο, μια ταινία. Αυτό δεν λέει τίποτα. Νομίζω αυτό δεν θα ήταν και καλό για σας τους δημιουργούς, κύριε Κωστόπουλε, και νομίζω δεν θα το ήθελαν και οι θεατές. Και βλέπω πως μεταξύ των τοποθετήσεων που έγιναν στο 65ο Φεστιβάλ Κινηματογράφου με αφορμή ταινίες που κάνουν πρεμιέρα ήταν και η τοποθέτηση του Ερνάρ Ροσέλη, του Αργεντίνου σκηνοθέτη, ο οποίος παρουσίασε και τη δική του ταινία στο 65ο Φεστιβάλ Κινηματογράφου της Θεσσαλονίκης, και είπε ο άνθρωπος πως όλα τα όμορφα στον κινηματογράφο δεν έχουν σχέση με την τεχνητή νοημοσύνη, θέλοντας να τραβήξει μια γραμμή εκεί. Λογικό τα ακούω εγώ. Τα ακούω λογικό, δηλαδή ότι πρέπει να μπουν κάποια όρια και να έχει ένα ρόλο συγκεκριμένο που θα τον αποφασίσετε εσείς μαζί με τις εταιρείες παραγωγής η τεχνητή νοημοσύνη. Έτσι δεν είναι? Πολύ σωστά, πολύ σωστά. Το θέμα είναι ότι με τη χρήση της τεχνολογίας και από εμάς τους ίδιους ανθρώπους, αυτά τα όρια πολλές φορές είναι θολά ή υπάρχουν μετατοπίσεις αυτών των κόκκινων γραμμών, τις οποίες πολλές φορές δεν τις αντιλαμβανόμαστε και οι ίδιοι. Δηλαδή και εμείς με την τόσο πολύ μεγάλη χρήση της τεχνολογίας, πολλές φορές αλλάζει η συμπεριφορά η ανθρώπινη και αποκτά χαρακτηριστικά υπολογιστή. Ένα πολύ απλό παράδειγμα για να καταλάβετε είναι όταν τσατάρουμε με φίλους μας στο Messenger, βλέπετε το πώς τα συναισθήματα και αντιδράσεις έχουν κωδικοποιηθεί με 4-5 πολύ συγκεκριμένους τρόπους. Εξαφανίζοντας αυτές τις γκρίζες γραμμές. Ναι.
Σωστά. Τώρα υπάρχουν πάρα πολλές εταιρείες που εφαρμόζουν τα εργαλεία της τεχνητής νοημοσύνης. Δηλαδή στο Hollywood όσες καινούργιες ταινίες βλέπουμε στον κινηματογράφο, από πίσω υπάρχει και η τεχνητή νοημοσύνη, εργαλεία της τεχνητής νοημοσύνης. Σίγουρα. Ναι. Σίγουρα. Αρχικώς στο κομμάτι, για παράδειγμα, του animation, η τεχνητή νοημοσύνη χρησιμοποιείται πολύ συχνά για να δημιουργεί αυτή την ενδιάμεση κίνηση με πολύ πιο εύκολο, ρεαλιστικό και οικονομικότερο τρόπο. Ναι. Το ίδιο γίνεται και με τις ταινίες των υπερηρώων ή στα video games τώρα, που είναι μια πάρα πολύ μεγάλη βιομηχανία. Σκεφτείτε ότι η αγορά των video games αυτή τη στιγμή ξεπερνά σε άθροισμα το μέγεθος αγοράς της μουσικής βιομηχανίας και της κινηματογραφικής και της τηλεοπτικής βιομηχανίας, το οποίο είναι φοβερά, μα προσπαθείτε να το συλλάβετε. Εντυπωσιακό. Ναι. Δηλαδή, αν βάλετε το Spotify, όλα τα στούντιο του Hollywood, όλο το οπτικοακουστικό περιεχόμενο στις πλατφόρμες, HBO, δεν ξέρω τι, το μέγεθος αγοράς είναι χαμηλότερο ή μικρότερο από την αγορά των βιντεοπαιχνιδιών. Δεν το γνώριζα, πραγματικά εκπλήσωμαι. Εκεί απασχολούνται και άνθρωποι της δικής σας βιομηχανίας, έτσι? Δηλαδή και ηθοποιοί χρειάζονται για τα βιντεοπαιχνίδια, ενδεχομένως και σεναριογράφοι, Βέβαια, πολύ γνωστοί αρχικώς ηθοποιοί, όπως για παράδειγμα στο βιντεοπαιχνίδι Last of Us, ας πούμε, χρησιμοποιούνται πραγματικοί ηθοποιοί σαν μοντέλα, οι οποίοι είναι κομμάτι του παιχνιδιού. Και επίσης υπάρχουν και άλλες ειδικότητες που πολλοί κόσμος να μην το γνωρίζει. Για παράδειγμα, οι sound designers, δηλαδή αυτοί που κάνουν την επιμέλεια ήχου, ή οι μουσικοί συνθέτες κτλ., συγκεντρώνουν αυτή τη στιγμή τα καλύτερα μυαλά, ας πούμε, της αγοράς στην αγορά παιχνιδιών. Δηλαδή, οι πολύ καλοί sound designers που δούλευαν για το Hollywood για ταινίες έχουν μετακινηθεί. από εκεί, Ναι, έχουν όχι, μετακινούνται, φεύγουν από τις ταινίες και προτιμούν να δουλέψουν για τη βιομηχανία των παιχνιδιών, που είναι ακόμα μεγαλύτερη. Ναι. Και φαντάζομαι και λεφτά θα υπάρχουν αρκετά καλά, οπότε λογικό να κάνουν μια τέτοια επιλογή. Σίγουρα. Ο Ken Loach τι σας είπε σε αυτή την εκδήλωση, κύριε Κωστόπουλε, για την τεχνητή νοημοσύνη? Ο Ken Loach, όπως ξέρετε, μεγάλος σκηνοθέτης, ανθρωπιστής, έχει πάρα πολύ μεγάλη ευαισθησία στον άνθρωπο και γι' αυτό και το σινεμά του είναι τόσο ανθρωποκεντρικό. Εξέφρασε την ανησυχία του για το κίνδυνο του ότι μπορεί να χαθεί, ας πούμε, η ανθρώπινη αίσθηση και ότι δεν πρέπει να αφήσουμε την τεχνητή νοημοσύνη να επισκιάσει την ανθρώπινη δημιουργία. Όλες οι επιφυλάξεις που όλη η καλλιτεχνική κοινότητα συμμερίζεται, θέλει πολύ προσοχή, γιατί σε σχέση με παλαιότερα χρόνια η έλευση τεχνολογίας και ο ρυθμός με τον οποίο εκδηλώνεται είναι πάρα πολύ γρήγορος. Ναι, έχετε δίκιο. Ναι. Είναι τόσο γρήγορος ο βηματισμός και από τις εταιρείες που δραστηριοποιούνται σε αυτό το τομέα της τεχνητής νοημοσύνης και γενικότερα της τεχνολογίας, που είναι πολύ δύσκολο για όλους εμάς να τον ακολουθήσουμε. Ναι. Ακριβώς. Και το θέμα είναι ότι τα εργαλεία εξελίσσονται πάρα πολύ γρήγορα. Δηλαδή υπάρχουν εργαλεία που παράγουν από μόνα τους, βάζοντας συγκεκριμένες εντολές, καινούριο βίντεο, καινούριο περιεχόμενο. Για παράδειγμα, μπορείς να δώσεις, ας πούμε, οδηγίες για το πώς θα μπορούσε το Star Wars να γυριστεί με έναν τρόπο που θα το γύριζε, για παράδειγμα, ο Wes Anderson, και γίνονται κάτι πολύ περίεργες μίξεις, οι οποίες είναι πάρα πολύ ενδιαφέρουσες καλλιτεχνικά και βλέπουμε πολύ καινούρια αποτελέσματα. Το θέμα είναι να κρατήσουμε μια ισορροπία μεταξύ δημιουργικότητας και αυτοματισμού, και να δούμε πώς μπορεί να μας βοηθήσει για να γίνουμε πιο δημιουργική η τεχνολογία και όχι περισσότερο ράθιμη ή νοχελική. Δηλαδή να υποκαταστήσει ο υπολογιστής με κάποιο τρόπο δικές μας πραγματικές δεξιότητες. Πολύ σωστό αυτό που λέτε. Φαντάζομαι αυτή ήταν η σκέψη και η δική σας, η προσωπική εξ αρχής. Γιατί το λέω, γιατί έχετε σπουδάσει πάνω στο αντικείμενο της πληροφορικής και είστε και σκηνοθέτης. Ναι. Ισχύει αυτό. Είναι ενδιαφέρον να κοιτάμε το πρόβλημα και από τις δύο πλευρές, και από την τεχνολογική σκοπιά, γιατί πραγματικά πολλές φορές η τεχνολογική πρόοδος εκδημοκρατίζει καταστάσεις. Για παράδειγμα, πριν πολλά χρόνια που δεν υπήρχαν τα ψηφιακά μέσα, ήταν αδύνατο, αν δεν είχες κάποιο κεφάλαιο, να μπορείς να γυρίσεις μια ταινία. Βλέπουμε τώρα ότι πολλοί κόσμοι μπορούν να γυρίσει ταινία πολύ εύκολα και με το κινητό του τηλέφωνο.
Προφανώς αυτό δεν υποκατέστησε τον κινηματογράφο όπως τον γνωρίζαμε μέχρι τότε, αλλά έδωσε τη δυνατότητα και σε περισσότερο κόσμο να μπορέσει να εκφραστεί. Οπότε η τεχνολογία γενικά εκδημοκρατίζει πράγματα, με την έννοια ότι κάνει τη ζωή μας πιο εύκολη και μπορεί να έχουμε πρόσβαση σε υπηρεσίες πολύ πιο εύκολα και πολύ πιο γρήγορα. Από την άλλη μεριά υπάρχει το κομμάτι της δημιουργικότητας, του πώς μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε την τεχνολογία επικουρικά για να γίνουμε πιο δημιουργικοί, να σκεφτούμε πιο όμορφα πράγματα και να μην μας τρώνε αυτό που λέμε τα τεκνικάλη της δουλειάς. Αυτή η ισορροπία είναι, νομίζω, το κλειδί. Μάλιστα. Ευχαριστώ πολύ, κύριε Κωστόπουλε, για τα όσα ενδιαφέροντα που είπαμε. Ο Ken Loach σας αποκάλυψε αν δουλεύει πάνω σε κάποια καινούργια ταινία? Όχι, να πω την αλήθεια, περίμενα να ακούσω κάποιο τέτοιο σχόλιο. Η τελευταία Πάμπη είναι η τελευταία του ταινία, να πούμε. Είχε βγει πέρσι, αν δεν κάνω λάθος, The Old Dog, ο πρωτότυπος τίτλος. Ναι. Για την οποία δεν την έχω δει από την αμαρτία μου, όμως είχα διαβάσει πάρα πολύ καλές κριτικές από όσους την είδαν, δηλαδή. Μου έλεγαν τα καλύτερα για την τελευταία ταινία του Ken Loach. Αξίζει τον κόπο, να τη δείτε. Κλείνοντας, θα ήθελα ένα σχόλιο για την τεχνητή νοημοσύνη. Αυτό που συζητήσαμε και στη σημερινή κουβέντα ήταν ότι οι υπολογιστές και η τεχνητή νοημοσύνη δεν είναι ένα πράγμα εξωγενές, δεν είναι κάτι το οποίο έρχεται αντιμέτωπο με τον άνθρωπο, δεν είναι κάποιος ξένος κακός όπως βλέπαμε στις ταινίες του Hollywood, ο οποίος έρχεται να μας υποκαταστήσει. Στην πραγματικότητα η τεχνητή νοημοσύνη χρησιμοποιεί πληροφορίες από όλη την ανθρωπότητα, οπότε λειτουργεί λίγο και σαν συλλογικό συνειδητό και ασυνείδητο των ανθρώπων. Οπότε είναι δικό μας δημιούργημα και αυτά που λέει δεν είναι ένα ξένο ρομπότ που προσπαθεί να μας ξεγελάσει, αλλά είναι κομμάτι του εαυτού μας. Με τα λάθη του, με την ευφυΐα του, αυτό. Ευχαριστώ πολύ, κύριε Κωστόπουλε. Εγώ σας ευχαριστώ για την πρόσκληση. Ο κύριος Αλέξανδρος Κωστόπουλος ήταν κοντά μας, κυρίες και κύριοι, σκηνοθέτης, διδάκτορ πληροφορικής. Αναφέρθηκε σε αυτή την πολύ ενδιαφέρουσα εκδήλωση που είχαμε σήμερα στη Θεσσαλονίκη. Τεχνητή νοημοσύνη και κινηματογράφος και τεχνητή νοημοσύνη και τα όρια που πρέπει να υπάρχουν, να είναι διακριτά και για τους δημιουργούς, έτσι ώστε η τεχνητή νοημοσύνη να μην οδηγήσει στον περιθώριο το σκηνοθέτη, το δημιουργό. Νομίζω αυτό δεν το θέλει κανείς.